Πάντα έτσι. Λοιπόν, καλημέρα και χρόνια πολλά. Σήμερα γιορτάζουμε, όπως όλοι, προστάτηδα του κλάδου. Οπότε, κατά τα ιωθώτα, η σχολή θα γιορτάσει όπως συνήθως με μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία, η οποία θα δοθεί από το Θωμά τον Κατσαρό. Είναι δόκτωρα αρχαιομέτρης και συντηρητής αρχαιοτήτων. Θα πει και η Μαρία κάποια πράγματα αμέσως μετά. Να σε ευχαριστήσω όλους που είσαστε εδώ. Να πούμε ότι πέρα από τους συναδέλφους και τους φοιτητές σχολής έχουμε αγαπημένους συναδέλφους που μας έχουν επισκεφθεί. Όπως επίσης και μία απόφοιτο της σχολής μας, την Κατερίνα Τιδοντά, η οποία έχει έρθει μαζί με εργαζόμενους από το Μαντούδι. Είχαν κάνει πριν μία ξενάγηση στο Ορεικτολογικό Μουσείο και θα παρακολουθήσουν και τη γιορτή και είναι για εμάς ιδιαίτερη χαρά και τιμή που είσαστε σήμερα εδώ τη συγκεκριμένη ημέρα. Λοιπόν, να δώσω κατευθείαν το λόγο στη Μαρία για να ξεκινήσουμε. Καλημέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλους, στον κλάδο, στη σχολή. Με πολύ μεγάλη χαρά γιορτάζουμε εδώ και ακολουθούμε αυτή την παράδοση που έχει ξεκινήσει χρόνια πριν στη σχολή. Όταν είχα πρωτοέρθει, εγώ θυμάμαι τον κύριο Παναγιώτου που έκανε έτσι παραδοσιακά πάντα αυτόν τον εορτασμό μαζί με λουκουμάδες και διάφορα άλλα καλούδια κάθε φορά. Σήμερα ο Θωμάς ο Κατσαρός, για τους περισσότερους από εδώ είναι γνωστός, είναι σταθερός συνεργάτης και φίλος του μουσείου. Είναι διδάκτορα αρχαιομέτρης και συντηρητής αρχαιοτήτων στο Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι πολύ παραπάνω από όλα αυτά. Είναι παθιασμένος και αγαπάει πάρα πολύ τα ορεικτά, τη γεωλογία και την ιστορική τεκμηρίωση. Έχει αφιερώσει και αφιερώνει πάρα πολύ χρόνο να διαβάζει ιστορικά κείμενα και θα το δείτε κι εσείς σήμερα από αυτή την αναφορά που θα κάνει στα κάπως άγνωστα μεταλλεία της Ικαρίας και στην ιστορία τους και σε διάφορες ιστορικές πτυχές της Ικαρίας, των μεταλλορύχων. Δεν θα πω πολλά γιατί θα πει πολλά ο Θωμάς, επομένως να του δώσω γρήγορα το λόγο. Να πω κι εγώ να καλωσορίσω όλους, συναδέλφους, φοιτητές, φίλους του μουσείου και την Κατερίνα μαζί με όλη την ομάδα από τους εργαζομένους στο Μαντούδι της Εύβοιας. Ανήκουν στον εργολάβο Νέρικατ και είναι στην εξόρυξη του Λευκολίθου. Θωμά. Χρόνια πολλά και από μένα. Η σημερινή μέρα ουσιαστικά μας φέρνει κοντά σε μία παράδοση χιλιάδων χρόνων στον ελλαδικό χώρο που είναι η εξόρυξη μεταλλευμάτων και με αφορμή την σημερινή εκδήλωση θα μου δοθεί η ευκαιρία να δούμε μια άγνωστη πτυχή για ένα όχι τόσο γνωστό μεταλλείο το οποίο βρίσκεται στη γενέτειρά μου στην Ικαρία, στον Άγιο Κήρυκο. Έτσι λοιπόν η άγνωστη δράση των μεταλλορύχων της Ικαρίας στην Επανάσταση της 17ης Ιούλη του 1912. Τα σφυριά που βλέπουμε στο κέντρο εδώ πέρα είναι από το συγκεκριμένο μεταλλείο και η γιορτή ουσιαστικά την οποία σήμερα γιορτάζουμε έχει ως αναφορά της το πρόσωπο της Αγίας Βαρβάρας. Θα δούμε ποια είναι η σχέση των μεταλλορύχων και γενικά της μεταλλείας με τη συγκεκριμένη μορφή. Βρίσκουμε παντού ανά τον κόσμο και κυρίως στην κεντρική Ευρώπη, στην περιοχή της Σαξονίας, τον εικονογραφικό τύπο, το συγκεκριμένο, όπου συνοδεύεται η μορφή της Αγίας Βαρβάρας με έναν χαρακτηριστικό πύργο. Το βλέπουμε και εδώ, σε αυτό το αναμνηστικό επαιτειακό μετάλλιο. Ένας χαρακτηριστικός λοιπόν πύργος είναι σύμβολο της Αγίας Βαρβάρας. Εδώ βλέπουμε κάποιες παραστάσεις που είναι από την περίοδο της αναγέννησης, όπου παρότι διαφέρουν εικονογραφικά εντελώς μεταξύ τους, όσον αφορά τη ζωγραφική απόδοση, βλέπουμε όμως την αιμονή σε αυτό το σύμβολο, το οποίο είναι αυτός εδώ ο χαρακτηριστικός πολύ ψηλός πύργος. Ένα δεύτερο σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι έχει πάντα 3 παράθυρα. Βλέπετε. Μία άλλη παράσταση της Αγίας Βαρβάρας, όπου βλέπουμε, όπου κεραυνοβολείται ο πατέρας της, όπου κατά το συναξάρι
της Αγίας ήταν ειδωλολάτρης. Η Αγία φέρεται ότι έζησε στα μέσα του 3ου αιώνα, στην περιοχή της Φινίκης. Ο πατέρας της ήταν ένας ειδωλολάτρης άρχοντας, ο Διόσκουρος, ο οποίος όταν δεν κατάφερε να την μεταπείσει και να την επαναφέρει, ας πούμε, στην λατρεία των ειδόλων, αποφάσισε να την σκοτώσει με ένα ξύφος, να την αποκεφαλίσει. Την ώρα λοιπόν που ύψωσε το ξύφος στον ουρανό, ένας κεραυνός έπεσε πάνω στο ξύφος και τον κατακεράβνωσε και τον έκαψε σύμφωνα με το συναξάρι αυτό. Εδώ βλέπουμε πάλι την παράσταση με τον χαρακτηριστικό κεραυνό που χτυπάει το Διόσκουρο και φτάνουμε σε ένα ξοκλήσι στην Ικαρία, στο βόρειο μέρος της Ικαρίας, όπου είναι στην περιοχή της Δάφνης, έτσι λέγεται το παρακείμενο χωριό, όπου είναι μία μονόχωρη εκκλησία. Εδώ είναι μία βυζαντινή απόδοση της μορφής, όμως βλέπουμε ότι χαρακτηριστικά επαναλαμβάνεται αυτός ο χαρακτηριστικός πύργος. Αναφορικά τώρα με τη σχέση των πύργων με τα μεταλλεία και τη σχέση δηλαδή με την αναζήτηση μετάλλων, θα κάνω εδώ μία μικρή παρένθεση, μία νήξη στην έρευνα της αρχιτέκτονος και μελετήτριας των αρχαϊκών πύργων του Αιγαίου, όπου έχει αφιερώσει ένα πολύ μεγάλο μέρος της μελέτης της στους πύργους της Σύφνου, τους αρχαϊκούς πύργους της Σύφνου, και αναφέρομαι στην Αμαλία Ανδρουλιδάκη. Η Αμαλία Ανδρουλιδάκη λοιπόν έχει διατυπώσει μία υπόθεση ότι οι πύργοι αυτοί οι οποίοι βρίσκονταν στην Σύφνο είχαν χτιστεί επί τούτου στις εξόδους των στοών των μεταλλευτικών και έχουν άμεση σχέση με την ίδια την δραστηριότητα της μεταλλείας, διότι συνέλεγαν κεραυνούς όταν υπήρχε δηλαδή καταιγίδα και λόγω του ύψους λειτουργούσαν ως ακίδες, όπου αυτή ακριβώς η διαρροή του ρεύματος από τον κεραυνό του καταπίπτοντος πάνω στον πύργο επηρέαζε ουσιαστικά τη μεταλλοφόρο φλέβα. Αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση της Αμαλίας Ανδρουλιδάκη και έρχομαι συνοψίζοντας τα χαρακτηριστικά λοιπόν τα εικονογραφικά της Αγίας, που όπως είπαμε είναι αυτός ο χαρακτηριστικός πύργος, είναι το ξύφος το οποίο σκεφτείτε το ουσιαστικά σαν μια μεταλλική ακίδα η οποία έλκει τους κεραυνούς και ο κεραυνός που πάντα εμφανίζεται στις αναπαραστάσεις της εικονογραφίας της. Αυτή λοιπόν η χαρακτηριστική σχέση της Αγίας Βαρβάρας με τις εκρήξεις, με τους κεραυνούς, με την φωτιά ουσιαστικά που καταπίπτει από τον ουρανό, είναι και ο συνδυασμός, ας πούμε, που έφερε ακριβώς τη λατρεία αυτής της Αγίας στο χώρο των μεταλλορύχων. Γιατί οι μεταλλορύχοι χρησιμοποιούσαν τη φωτιά ακόμη και πριν την ανακάλυψη των εκρηκτικών, παρένθεση εδώ, μιναδόροι, mines και τα λοιπά, όλες αυτές οι λέξεις, οι έννοιες σημαίνουν ουσιαστικά εκρηκτικά, αλλά και πριν από την ανακάλυψη, δηλαδή πριν από την ανακάλυψη της πυρίτιδας, χρησιμοποιείται η φωτιά στην μεταλλεία, διότι γινόταν η υποσκαφή των στοών και στη συνέχεια μέσα τοποθετούσαν καύσιμη ύλη, όπου με αυτόν τον τρόπο εξέθεταν σε θερμική καταπώνηση τα πετρώματα, ώστε να είναι ευκολότερη η θράψη τους και η απομάκρυνσή τους. Οπότε δηλαδή διευκόλυνε το έργο των μεταλλορύχων. Εδώ τώρα έχουμε ένα λαϊκό τραγούδι, το οποίο γράφτηκε το 1912 από το Χαράλαμπο Παμφίλη, όπου αναφέρεται σε ένα τέτοιο γεγονός, μιας πολύ εκφαντικής έκρηξης, η οποία έλαβε χώρα στις 16 το βράδυ, στο ξημέρωμα δηλαδή της 17ης Ιούλη του 1912. Και λέει ακριβώς για ένα γεγονός που ας τονίσουμε 2-3 σημεία σε αυτό, να δούμε. Θαρούσες πως οι κεραυνοί χτυπούσαν μες στο λόκο, θαρούσες πως ο ουρανός επλάκωσε το βούνιο και ο βούνιος που ευρυχότανε να σπάσει σαν ο βούζι. Θαρούσες πως η γη να μπει σε πούνιο, θαρούσες πως εγύρευε
να σπάσει σαν καρπούζι. Και εδώ που λέει σαν επήρε φόκο το βαρελάκι ο ταραμάς, αυτό είναι ένας ιδιωματισμός, αναφέρεται ουσιαστικά στην ανάφλεξη ενός δοχείου, ενός μικρού σκεύους, το οποίο περιείχε πυρίτιδα, το οποίο ακριβώς είναι ένα ιστορικό γεγονός που έγινε στο ξημέρωμα, όπως είπαμε, της 17ης Ιούλη, στην Ικαρία, στο μεταλλείο το οποίο θα δούμε μόλις τώρα. Τι ακριβώς συνέβη. Εδώ είναι ένας χάρτης της Ικαρίας, μιλάμε για την περιοχή του Αγίου Κηρύκου, που είναι και το επίμνιο του νησιού, είναι το λιμάνι. Εδώ παρακείμενο είναι το μεταλλείο σε αυτό το χώρο, η θέση της Ικαρίας στο Ανατολικό Αιγαίο, είναι ουσιαστικά, έτσι είναι το λιμάνι του Αγίου Κηρύκου σήμερα. Το μεταλλείο το οποίο θα μας απασχολήσει είναι ακριβώς μέσα σε αυτή εδώ τη χαράδρα. Εδώ έχουμε μια πάρα πολύ σπάνια φωτογραφία, ακριβώς της εποχής στην οποία αναφερόμαστε, το 1912, όπου βλέπουμε μια σκάλα φόρτωσης στο λιμάνι του Αγίου Κηρύκου και από κάτω μια μαούνα η οποία φορτώνει με μετάλλευμα. Αυτή την φωτογραφία βρέθηκε στην Αμερική από έναν μετανάστη Καριώτη, ο οποίος την είχε κρατήσει και στη συνέχεια έχει αναπαραχθεί από τον φωτογράφο, τον Στέλιο τον Μαλαχιά, ο οποίος την έχει ουσιαστικά επανεκδώσει, ανατυπώσει. Εδώ έχουμε το λιμάνι του Αγίου Κηρύκου εκείνης της εποχής, βλέπουμε μια γενική άποψη. Το μεταλλείο είναι κάπου μέσα, όπως είπαμε, σε αυτή εδώ τη χαράδρα. Εδώ έχουμε μια άλλη φωτογραφία, πάλι με φόρτωση πλοίου, με μετάλλευμα, και μάλιστα βλέπουμε εδώ και τη χαρακτηριστική φυσούνα που ρίχνουν το μετάλλευμα μέσα στη μαούνα για να μην πέσει δεξιά-αριστερά. Αυτή είναι 2 χρόνια πριν την Επανάσταση και να δούμε λίγο το ιστορικό αυτού του μεταλλείου. Ήταν της οικογένειας Ζαρίφη, οι οποίοι δραστηριοποιούνταν στην εταιρεία Σπηλιαζέζα Σέριφος, η οποία ήταν θυγατρική των μεταλλείων της γαλλικής εταιρείας του Λαβρίου. Οπότε λοιπόν ήταν δηλαδή μία επιχείρηση στην Ικαρία, οι οποίοι ουσιαστικά ήταν υπεργολάβοι στην εταιρεία της Σερίφου, η οποία Σέριφος ήταν ουσιαστικά θυγατρική της εταιρείας της Λαβρεωτικής. Εδώ έχουμε μία άποψη της μεταλλευτικής σκάλας, η οποία φτιάχτηκε το 1908. Αυτή η σκάλα, όπως θα δούμε στη συνέχεια, σωζόταν μέχρι και τα μέσα περίπου της δεκαετίας του 70, όπου και κατέπεσε. Αξίζει να σημειωθεί εδώ πέρα ότι σε ένα τόσο μικρό και απομακρυσμένο μέρος οι εγκαταστάσεις οι μεταλλευτικές ήταν πάρα πολύ ανεπτυγμένες και πολύ εντυπωσιακές, η κλίμακά τους δηλαδή και το μέγεθος, ας πούμε, των εγκαταστάσεων, διότι να σημειωθεί ότι είχαν κατασκευάσει ένα αέριο σιδηρόδρομο για την μεταφορά του μεταλλεύματος, κάτι ανάλογο δηλαδή με αυτό που περιγράφει ο Καζαντζάκης στο Ζορμπά, την κατασκευή του εναερίου, ο οποίος κατέληγε ακριβώς σε αυτό εδώ το κτίριο πίσω, από αυτό αυτή εδώ η κολόνα που βλέπετε ήταν του εναερίου, που ήταν το δικητήριο επί Οθωμανικής κυριαρχίας στο νησί και στη συνέχεια οδηγούσε στη σκάλα όπου και γινόταν η φόρτωση. Επίσης υπήρχε γραμμή σιδηροδρόμου τύπου Ντεκοβίλ, η οποία μετέφερε με βαγονέτα το μετάλλευμα από το μεταλλείο στη σκάλα που γινόταν η φόρτωση. Τώρα, στο πλαίσιο να πάμε λίγο στο ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο συμβαίνουν όλα αυτά τα γεγονότα, είμαστε στο 1912, όπου ουσιαστικά ο κόσμος προετοιμάζεται για την παγκόσμια σύραξη. Δηλαδή το 1914, θυμίζω ότι στα μέσα του Αυγούστου ξεκίνησε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Όμως, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν ξεκίνησε από το πουθενά. Ήδη μία πενταετία πίσω υπήρχε μία πολεμική προετοιμασία παγκόσμια, η οποία ουσιαστικά εξεράγει με τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο χώρο της Βαλκανικής, λοιπόν, είχαμε την ένταση στις διάφορες εθνικιστικές αντιπαραθέσεις στον χώρο των Βαλκανίων, οι οποίες οδήγησαν στον Πρώτο και Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο. Υπήρχαν λοιπόν 2 αντιμαχόμενες μερίδες, η πλευρά του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Ιωαννα Δραγούμη,
οι οποίοι προσπαθούσαν να φέρουν αυτή την σύγκρουση σε επίπεδο δηλαδή Ελλάδας, Τουρκίας κτλ., όπου μέσα σε αυτό το πλαίσιο καλλιεργήθηκαν δύο τάσεις στην Ικαρία από δύο αντίστοιχες ομάδες, οι οποίες επηρεαζόταν η μεν από τους Βενιζελικούς, η δε από τους Δραγουμικούς, θα λέγαμε. Θυμίζω ότι ο Δραγούμης δολοφονήθηκε στη Βασιλίση Σοφίας λέγεται από τον Μπενάκη, που ουσιαστικά ήταν από την πλευρά, ας πούμε, του Βενιζέλου. Οπότε αντιλαμβάνεστε και το πλαίσιο, ας πούμε, της αντιπαράθεσης της μεταξύ τους. Έγιναν λοιπόν δύο απόπειρες επανάστασης το καλοκαίρι, μάλλον από την Άνοιξη προς το καλοκαίρι του 12, η μία το Μάιο και η άλλη τον Ιούνιο. Όμως και οι δύο αυτές απόπειρες απέτυχαν. Θα δούμε τώρα γιατί απέτυχαν, και ουσιαστικά ήταν μια προσπάθεια να ευνηδιάσουν την τουρκική φρουρά, όμως οι πληροφορίες δεν ήταν τόσο καλά διαβαθμισμένες, δεν κράτησαν, ας πούμε, συνωμοτικούς κανόνες και δεν είχαν τη δέουσα προσοχή όσον αφορά τις ενέργειές τους κτλ. Με αποτέλεσμα να διαρρεύσει η πληροφορία δηλαδή της εξέγερσης, ας πούμε, οπότε έδωσε αυτό τον κατάλληλο χρόνο και την προετοιμασία στην τουρκική διοίκηση, ας πούμε, να προβεί σε συλλήψεις, και έτσι με αυτόν τον τρόπο ανεστάλλει η όποια επαναστατική δραστηριότητα, η όποια επαναστατική κίνηση. Απ' την άλλη πλευρά, την ίδια περίοδο, 1911-1912, έχουμε την κινητικότητα των και άλλων ευρωπαϊκών δυνάμεων στο κομμάτι του Αιγαίου, και συγκεκριμένα δηλαδή στην περιοχή του Ανατολικού Αιγαίου, όπου οι Ιταλοί δραστηριοποιούνται, έχουν ανοίξει έναν Ιταλο-τουρκικό πόλεμο και αρχίζουν και καταλαμβάνουν τη Δωδεκάνησο. Έχουν πάρει τα μεγάλα νησιά, την Κάρπαθο, την Ρόδο, την Κο κτλ. Και έχουν φτάσει μέχρι και την Πάτμο. Εδώ βλέπουμε τον ναύαρχο Αμέλιο, ο οποίος ήταν ακριβώς μόλις στα 10 μίλια έξω από την Ικαρία, και ήταν στο σχεδιασμό του ουσιαστικά να κάνει απόβαση στο νησί με σκοπό την προσάρτηση της Ικαρίας, την αποκοπή της δηλαδή από την τουρκική κυριαρχία, και να την κατακτήσει μέσα στο πλαίσιο της Δωδεκανήσου και να περάσει στην Ιταλική επικράτεια. Αυτό το πράγμα ευτυχώς δεν επιτεύχθη, γιατί οι καριώτες επαναστάτες είχαν ήδη μεριμνήσει για άλλες κινήσεις, οι οποίες δεν έδωσαν ουσιαστικά το έδαφος σε αυτή την δυνατότητα, ας πούμε, στους Ιταλούς, ώστε να βγουν στη Χέρσο, ας πούμε, να αποβιβαστούν και να προβούν σε αυτές τις ενέργειες. Αξίζει εδώ να σημειωθεί όμως ότι ήδη από το 1908 οι Ιταλοί μεταλλορύχοι είχαν κάνει διερευνητικές κινήσεις στην περιοχή του Αγίου Κηρύκου και Θέρμων, και είχαν μάλιστα ανοίξει και κάποιες διερευνητικές στοές στην αναζήτησή τους κυρίως κάποιων χαλκούχων μεταλλευμάτων, τα οποία οι στοές αυτές υπάρχουν ακόμα, και είναι από αυτή τη μεταβατική περίοδο προφανώς που θα προσανατολιζόταν η Ιταλία στην επέκτασή της στο κομμάτι του Ανατολικού Αιγαίου. Εδώ βλέπουμε μία άποψη του λιμανιού του Αγίου Κηρύκου αυτής της περίοδου. Βλέπουμε μία τελείως υποτυπώδη εγκατάσταση. Αυτός εδώ θα τον λέγαμε λιμενοβραχίωνα, ας πούμε, αλλά ουσιαστικά είναι ένα έξαρμα γης μέσα στη θάλασσα. Και ακριβώς εδώ από πίσω είναι που βρισκόταν η σκάλα φόρτωσης. Ουσιαστικά ολόκληρος ο οικισμός αναπτύχθηκε λόγω της παρουσίας αυτού του μεταλλίου. Εδώ έχουμε μια πολύ σπάνια φωτογραφία, όπου βλέπουμε τα πλοία που μόλις προανέφερα, του Ιταλικού στόλου του πολεμικού, που ήταν ο ναύαρχος ο Αμέλιο, τα οποία βλέπουμε ότι ναυλουχούν έξω από τον Άγιο Κήρυκο. Εδώ είναι ο Άγιος Κήρυκος. Βέβαια, η φωτογραφία είναι πάρα πολύ κατεστραμμένη, και εντάξει, βέβαια ουσιαστικά η αρχαιακή της είναι η σημασία και αυτό που αποτυπώνει. Εδώ έχουμε τώρα την ομάδα των οπλαρχηγών της επαναστατικής κίνησης αυτής, η οποία ξεκίνησε στην Ικαρία, όπου εδώ θα σταθούμε σε μία προσωπικότητα, συγκεκριμένα στο γιατρό τον Ιωάννη Μαλαχιά, αυτόν εδώ, ο οποίος ήταν σε επαφή με την μερίδα του Βενιζέλου. Είχε δηλαδή αλληλογραφία, και μάλιστα κρυπτογραφημένη την εποχή εκείνη, ακριβώς για να αποφευχθεί, ας πούμε, η διαρροή της πληροφορίας κτλ. Με την Αθήνα.
Γνωρίζουμε ότι, όπως σας προανέφερα, ακριβώς επειδή υπήρχαν αυτές οι αντιπαλότητες με την μερίδα των δραγουμικών, υπήρχε στην Αλεξάνδρεια ένα προξενείο ελληνικό, όπου υπήρχε μία επιτροπή που ήταν για τις αλήτρωτες ελληνικές περιοχές του Ανατολικού Αιγαίου, στην οποία αυτή η επιτροπή ήταν ένας άλλος καριώτης, ο Χαράλαμπος Παμφίλης. Από το Χαράλαμπο Παμφίλη έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες αναφορικά με την Επανάσταση, τις οποίες θα δούμε στη συνέχεια. Μία άποψη του Αγίου Κυριακού πριν από 20 χρόνια, και πάμε τώρα στο ποιοι ήταν αυτοί οι επαναστάτες για τους οποίους θα μιλήσουμε. Πολύ σας τονίζω και πάλι ότι είναι άγνωστοι στο ευρύτερο κοινό. Ήταν λοιπόν ο μηχανικός μεταλλίων Σπυρίδων Ζερβός. Ήταν ο Σπέης και ο Νίκος Παύλου. Για αυτούς βρίσκουμε πληροφορίες από έναν μεταλλιολόγο, τον Ιωάννη Λεφέ, ο οποίος μας έσωσε την πληροφορία ότι αγόρασαν στον Εύδηλο, το οποίο είναι το βόρειο λιμάνι του νησιού, κοιτά προς στοιχείο δηλαδή, στο κατάστημα του Σίκαλη 5 μασούρια δυναμίτη. Έχουμε αυτή την πληροφορία. Και η χρήση του δυναμίτη φυσικά ήταν πάρα πολύ καθοριστική για την έκβαση της Επανάστασης, γιατί το βράδυ που είχαν ουσιαστικά μετακινηθεί οι ένοπλοι από διάφορα σημεία του νησιού προς τον Άγιο Κήρυκο, προκειμένου να πάνε να συλλάβουν την τουρκική φρουρά, αυτό εδώ είναι το κτίριο το οποίο ήταν η έδρα του διοικητή του Τούρκου, ο οποίος ο όρος διοικητής την εποχή εκείνη στην τουρκική διοίκηση αναφέρεται ως Καϊμακάμης. Αυτός λοιπόν ο Καϊμακάμης ήταν ελληνικής καταγωγής, ο Τούρκος διοικητής, ο οποίος όταν αντιλήφθηκε την εξέγερση της Επανάστασης, όπου είχαν κατέβει δηλαδή μέσα στο χωριό σώματα ενόπλων και υπήρξαν κάποιες μικρές αψιμαχίες, εκείνος κινήθηκε προς τη φρουρά να τους αφυπνίσει προκειμένου να γίνει η σύραξη, και τότε, όπως μας λένε οι πηγές, ακούστηκαν 3 τεράστιες εκρήξεις μέσα στο χωριό, όπου τραντάχτηκε όλος ο Άγιος Κήρυκος. Αυτή ακριβώς η αίσθηση, αυτός ο τρόμος που επικράτησε από αυτή την καθοριστική σημασίας αλληλουχία εκρήξεων, γιατί δεν ήταν μία έκρηξη, μάλιστα ήταν, όπως περιγράφονται από τα ημερολόγια των αγωνιστών που έχουμε, δηλαδή των προτεργατών της Επανάστασης, ήταν 2 ρήψεις στην αρχή δυναμητών και στη συνέχεια η τρίτη ρήψη ήταν 3 δυναμίτες μαζί. Οπότε φανταστείτε τι θα πρέπει να έγινε εκείνο το βράδυ. Και βγήκε λοιπόν ο διοικητής ο Τούρκος και τους απευθυνόμενους λοιπόν προς τους Τούρκους φαντάρους, οι οποίοι λεγόταν Ζαφτιέδες, τους είπε «Μπιζίμ τεσλίμ», που σημαίνει «παιδιά μου παραδοθείτε», δηλαδή τους έδωσε ουσιαστικά το σύνθημα να παραδοθούν, διότι εκείνος τι πίστευε. Εδώ τώρα είναι η πληροφορία και η σχέση που έχει με την αναφορά στον Ιταλικό στόλο που σας έδειξα προηγουμένως. Εκείνος μέσα στη νύχτα, ακριβώς λόγω της έντασης των εκρήξεων, θεώρησε ότι ήταν κανονιοβολισμοί από τα παρακείμενα Ιταλικά πλοία. Νόμισε δηλαδή ότι τον χτύπησαν, τα πολεμικά τα Ιταλικά χτύπησαν τον Άγιο Κήρυκο. Δεν μπορούσε δηλαδή να αντιληφθεί από πού προήρχεται αυτός ο κρότος και αυτή η έκρηξη. Σε αυτό εδώ λοιπόν το μπαλκόνι, το οποίο σε αυτή την κατάσταση, όσο δεν βλέπετε, έχει χαθεί το μάρμαρο, το οποίο, ή ξύλο μάλλον ήταν η βάση του. Από αυτό το μπαλκόνι λοιπόν ο Τούρκος διοικητής, απευθυνόμενος στους φαντάρους, ουσιαστικά τους έδωσε την εντολή να παραδοθούν στους επαναστάτες. Και ουσιαστικά σε αυτό το μπαλκόνι κρίθηκε η επανάσταση του νησιού και ουσιαστικά το νησί απελευθερώθηκε. Τι έγινε τώρα στη συνέχεια? Συνέλαβαν αυτούς τους στρατιώτες, συνέλαβαν και τον Καϊμακάμη, παραδόθηκαν φυσικά, και αντί να τους σκοτώσουν, να τους φυλακίσουν, να προβούν σε οποιαδήποτε μορφής αντίπεινα, έκαναν κάτι το οποίο πραγματικά αξίζει να αναφερθεί και να μας προβληματίσει και γενικότερα.
πήγανε και τους παρέδωσαν στη Σάμο, τους επιβίβασαν σε ένα καΐκι καριώτικο και περάσανε απέναντι στη Σάμο, η οποία Σάμος, παρένθεση, ήταν ανεξάρτητη ηγεμονία της Σάμου, η οποία ήταν υποτελής στο Σουλτάνο, ήταν ένα ιδιότυπο δηλαδή καθεστώς ημι-αυτονομίας θα λέγαμε, και πήγαν να παραδώσουν λοιπόν τους Τούρκους στρατιώτες εκεί. Οι Σαμιώτες, επειδή ακριβώς φοβήθηκαν να μην φανούν ότι αναμειγνύονται με κάποιο τρόπο με την επαναστατική κίνηση στην Ικαρία, το απέφυγαν και με αυτόν τον τρόπο αναγκάστηκαν οι Καριώτες να τους περάσουν πλέον στη Χέρσο της Μικράς Ασίας, όπου τους παρέδωσαν στο Τσεσμέ. Και μάλιστα, εκτός του ότι δεν τους πείραξαν, τους έδωσαν μαζί και τον τελευταίο εισπραχθέντα φόρο που βρήκαν στο νησί. Δηλαδή μέσα στο δικητήριο η τελευταία εισπράξη φόρου που είχε γίνει, τους το έδωσαν εν είδη Χατζηλικίου. Αυτή είναι η αυθεντική σημαία η οποία υψώθηκε στις 17 Ιούλη στην Ικαρία, σώζεται στο Λαογραφικό Μουσείο του Αγίου Κηρύκου. Εδώ είναι το πηλίκιο ενός από τους προτεργάτες της Επανάστασης, είναι του στρατιωτικού αρχηγού της Επανάστασης, ο Ιωάννης Μαλαχίας που αναφέραμε ήταν ο αρχηγός της Επανάστασης, αυτός ήταν ο αρχηγός του στρατιωτικού σκέλους της Επανάστασης, ο Γιώργος Φουντούλης, του οποίου το πηλίκιο βλέπουμε εδώ, και δύο σφραγίδες της ελεύθερης πολιτείας της Ικαρίας. Όλα αυτά τα πράγματα ουσιαστικά συνέβησαν μέσα σε αυτούς εδώ τους χώρους, που είναι μία εκ των στοών των παρακείμενων πίσω από το δικητήριο που είδαμε προηγουμένως, που είναι το εν λόγω μεταλλείο αυτό για το οποίο θα μιλήσουμε. Η ρήψη των δυναμητών που σας ανέφερα πριν έγινε από αυτό εδώ ακριβώς το σημείο, που είναι ένας χώρος απόθεσης εκβολάδων από την εξόρυξη, και εδώ ήταν κρυμμένοι οι μεταλλορύχοι οι οποίοι πέταξαν τους δυναμίτες εκείνο το κρίσιμο βράδυ. Εδώ βλέπουμε ακριβώς τα έγγραφα τα οποία σώζονται, που είναι για αυτό το περιστατικό που σας ανέφερα, για την παράδοση των αιχμαλώτων των Τούρκων στη Σάμο, όπου οι Σαμιώτες αρνήθηκαν ακριβώς και στη συνέχεια περάσαν στην περιοχή του Τσεσμέ. Το μεταλλείο όπως είναι σήμερα, αν περάσει κανείς τον επαρχιακό δρόμο που πηγαίνει στο παρακείμενο χωριό στα Θέρμα, θα το συναντήσει στο αριστερό του χέρι ανεβαίνοντας. Είναι αυτός εδώ ο χώρος. Και εδώ είναι στο εσωτερικό, όπου έχουμε και μία κλίμακα για να αντιληφθούμε το μέγεθος του εύρους της στοάς. Είναι περί τα 2 μέτρα και σε ύψος αντίστοιχα είναι γύρω στο 1,75 το ύψος της στοάς. Η Επανάσταση λοιπόν της Ικαρίας πέτυχε και προέβη σε μία εξαιρετικά πρωτότυπη κίνηση, δηλαδή δεν ενώθηκε με την Ελλάδα, δηλαδή αποτινάσσοντας τον τουρκικό ζυγό πέρασε σε ένα ιδιότυπο καθεστώς αυτονομίας, ανεξαρτησίας και συγκρότησε μία ελεύθερη πολιτεία, δηλαδή ένα αυτόνομο ανεξάρτητο κράτος, το οποίο είχε δική του σημαία, είχε εθνικό ύμνο και προσέξτε, είχε και οργανικό χάρτη, είχε σύνταγμα. Εδώ είναι σφραγίδες της διοίκησης της ελευθέρας πολιτείας και επίσης έκοψε και γραμματόσημα. Δηλαδή μιλάμε για πλήρη αυτοτέλεια και αν μάλιστα πολλοί εξημών σε αυτή την αίθουσα έχουν την εδραιωμένη πεποίθηση ότι οι Καριώτες είμαστε κάπως ράθιμοι, κάπως αργοί, κάπως χαλαροί κτλ. Είναι εντυπωσιακό το να κοιτάξει κανείς πίσω στο παρελθόν και να δει μέσα σε αυτούς τους κρίσιμους μήνες, δηλαδή μεταξύ Ιουλίου και Νοεμβρίου, το πόσα πράγματα έγιναν από αυτούς τους ανθρώπους και πώς συγκροτήθηκε στην ολότητά του ένα ολόκληρο κράτος. Αξίζει μόνο να αναφέρω ότι φτιάξανε τηλεγραφείο, φτιάξαν τελωνείο, φτιάξαν υγειονομική υπηρεσία, φτιάξανε τελωνείο, φτιάξανε απίστευτα πράγματα, ουσιαστικά για την παιδεία, για κάθε δραστηριότητα δηλαδή του κοινωνικού βίου υπήρχε η αντίστοιχη πρόνοια και μελέτη. Γυρίζοντας κανείς τώρα στην περιοχή του οικισμού,
θα βρει διάσπαρτα σε διάφορα σημεία τα ίχνη αυτής της δραστηριότητας της μεταλλευτικής στην οποία αναφερθήκαμε, και εδώ πέρα είναι κάποια σκουριασμένα τεμάχια από τις σιδηροτροχιές της γραμμής Ντεκοβίλ, η οποία μέχρι σήμερα σαν τοπονύμιο αναφέρεται μέσα στον οικισμό ως η γραμμή. Έχει μείνει δηλαδή στην Ντοπιολαλιά, ο χώρος όπου περνούσε το τρένο με τα βαγονέτα, τα φορτωμένα με το μετάλλευμα, και λέγεται η γραμμή. Είναι ένα σημείο δηλαδή που ήταν η σιδηροτροχιά. Εδώ είναι η σκάλα, την οποία αυτή είναι μία λήψη του 1925. Μοιάζει πάρα πολύ με τις αντίστοιχες κατασκευές στο Κουταλά της Ερήφου, για όσους γνωρίζετε, ας πούμε, και έχετε εικόνα των αντίστοιχων κατασκευών. Εδώ βλέπουμε από τις τελευταίες φωτογραφικές απεικονίσεις της μεταλλευτικής σκάλας, και μάλιστα μπορούμε να χρονολογήσουμε τη φωτογραφία αυτή από την επιγραφή που υπάρχει στο λιμενοβραχείο. Βλέπετε τι λέει εδώ. 21 Απριλίου του 1967. Πρόοδος, ευημερία, ασφάλεια κτλ. Να θυμίσω ότι η Ικαρία ήταν και τόπος εξορίας, έτσι. Οπότε αυτή έχει πολύ μεγάλη σημασία ιστορική η φωτογραφία, διότι είναι ουσιαστικά από τις τελευταίες εικόνες που την έχουμε. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε μία πάρα πολύ μεγάλη θύελλα το 1976 χτυπήθηκε η σκάλα αυτή από κύματα τεραστίων διαστάσεων. Οι αυτόπτες μάρτυρες της εποχής κάνουν λόγο για κύματα ύψους 20 και 30 μέτρων, το οποίο δεν έχουμε λόγο να τους αμφισβητήσουμε, γιατί μπορούμε, δηλαδή και μέσω της φωτογραφικής πια αποτύπωσης, μπορούν να εκτιμηθούν τα ύψη αυτά, αν δούμε δηλαδή τον Αιγιαλό και τις καταστροφές που προκάλεσαν. Και ακριβώς λοιπόν εκείνη τη μέρα, σε εκείνη τη θύελλα, κατέπεσε και την έσπασε τη σκάλα και έχει πέσει έκτοτε μέσα στη θάλασσα και χάθηκε. Αυτή είναι μια λήψη του 2003, όπου βλέπετε το τι καταπώνηση έχουν υποστεί τα μεταλλικά εδώ ειδοκοί της σκάλας, οπότε φανταστείτε και την δύναμη κρούσης που είχαν τα κύματα του 76, και έχει σωθεί μόνο το πυργίσκος που είναι αντιστήριξης ουσιαστικά της σκάλας. Από μία άλλη γωνία η ίδια θέση, βλέπουμε πάλι τον πυργίσκο στήριξης, και ένα άλλο μνημείο που σώζεται είναι ακριβώς πίσω από τη σκάλα, μέσα στο χωριό, αυτή εδώ η στήλη, η οποία για μας που ξέρουμε, δηλαδή ελάχιστοι φαντάζομαι σήμερα στην Ικαρία να γνωρίζουν τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα, είναι ουσιαστικά ο πυλώνας πάνω στον οποίο στηριζόταν ο εναέριος, ο οποίος οδηγούσε στη σκάλα. Εδώ είναι κάποια άλλα αντικείμενα τα οποία βρέθηκαν κατά την περίοδο τεκμηρίωσης όλων των υλικών καταλήπων της μεταλλευτικής δραστηριότητας στην Ικαρία. Βλέπουμε εξαρτήματα του εναερίου, αυτό εδώ, το κομμάτι. Βλέπουμε διάφορα φτιάρια. Βλέπουμε βαγονέτα. Βλέπετε εδώ πώς είναι φθαρμένο. Άλλο βαγονέτο. Αυτό μάλιστα έχει κάνει και ανάκληση, οπότε είναι το κομμάτι που ρίχνει το μετάλλευμα. Προφανώς είχε να κάνει με αυτό ενδεχομένως θα εκκινείτο πάνω στη σκάλα, όπου θα ερχόταν από κάτω το πλοιάριο που θα φόρτωνε. Εδώ έχουμε κάποια εργαλεία από το χώρο των μεταλλίων. Αυτά ανήκουν στην οικογένεια Τσερμέγκα, η οποία τα έχει παραχωρήσει τώρα στο μουσείο, που θα δούμε στη συνέχεια τι ακριβώς προσπάθεια γίνεται κάτω στο νησί για να σώσουμε όλη αυτή τη μνήμη και όλη αυτή την ιστορία. Εδώ έχουμε ένα τοπογραφικό της περιοχής, όπου είναι ο δρόμος που είδαμε προηγουμένως μεταξύ του Αγίου Κηρύκου, του χωριού που μόλις αναφέραμε, και των Θέρμων, που είναι ο παρακείμενος οικισμός, και είναι η θέση του μεταλλίου, αυτό εδώ δηλαδή, αυτός ο χώρος είναι. Και οι στοές που υπάρχουν σε αριθμό είναι 12. Ήταν μια αρκετά εκτεταμένη δηλαδή ανάπτυξη και μια πολύ επεριστατωμένη δραστηριότητα άντλησης, εξόρυξης του μεταλλεύματος, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια τι ήταν. Ο χώρος των στοών σήμερα βλέπετε ότι
είναι γεμάτο με σκουπίδια, έχουν πεταχτεί διάφορα, έχει γίνει αποθετήριο ουσιαστικά άχρηστων, ακριβώς επειδή δεν προστατεύονται, και αυτό προσπαθούμε να σώσουμε. Εδώ είναι ένας σωρός μεταλλεύματος, ο οποίος σώζεται, και μάλιστα από τις πληροφορίες των επαναστατών στα ημερολόγια γνωρίζουμε για το συγκεκριμένο σωρό, ο οποίος βρίσκεται σε μια τοποθεσία που λέγεται Βούνιος. Είναι το κομμάτι που είδαμε προηγουμένως, που διαβάσαμε από το τραγούδι αυτό το λαϊκό, όπου ήταν κρυμμένοι πίσω από αυτόν τον σωρό οι επαναστάτες μεταλλορύχοι, δηλαδή η παρέα του Σπέι και του Παύλου. Το μετάλλευμα το οποίο εξορισόταν, για το οποίο γινόταν όλος ο λόγος, ουσιαστικά είναι ένα μαλακό σιδηρομετάλλευμα, είναι αιματίτης της ποικιλίας ιαλοκέφαλος. Ήταν πολύ καλής σχετικά ποιότητας, να το πούμε έτσι, και μάλιστα γνωρίζουμε από πληροφορίες, και αναφέρομαι πάλι στον Ιωάννη Λεφέ, ότι γινόταν εμπλουτισμός στην Σέριφο, στα μεταλλεία του Κουταλά, στο ζυγολόγιο της Σερίφου πήγαινε το μετάλλευμα και γινόταν εμπλουτισμός των εκεί εξορυκθέντων μεταλλευμάτων με το καριώτικο μετάλλευμα, και αυτό στη συνέχεια ανέβαινε στο θωρικό πάνω στη Λαβρεωτική. Εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι από το αρχείο της οικογένειας Τσερμέγκα, που ήταν από τους τελευταίους ιδιοκτήτες της εταιρείας που είχε το μεταλλείο στην Ικαρία, και βλέπουμε ότι αυτό είναι ένα κατάστοιχο που έχει, βλέπετε, αναγραφές για εκρηκτικά υλικά. Λέει 2 κιλά δυναμίτη, λέει για φυτίλια, λέει για υλικά δηλαδή τα οποία χρησιμοποιούνται, και ουσιαστικά ήταν ο καταλύτης ο οποίος πέτυχε η επανάσταση του 12 ακριβώς λόγω της χρήσης των εκρηκτικών του μεταλλείου, διότι αν είχε αρκεστεί απλά στις αψιμαχίες με τα μονόβολα όπλα που είχαν τους γκράδες, και αν σκεφτούμε ότι η τουρκική διοίκηση από την άλλη μεριά είχε όπλα τύπου Μαρτίνι, σαφέστατα και η τρίτη αυτή απόπειρα θα αποτύχανε. Είναι προφανές αυτό. Ακριβώς επειδή χρησιμοποιήθηκαν δυναμίτες, είναι αυτό το οποίο ήταν ο καταλύτης για την παράδοση, ας πούμε, της τουρκικής φρουράς. Αυτό που ανέφερα για τη Σέριφο και τη σχέση του μεταλλείου της Ικαρίας με τη Σέριφο, το βρίσκουμε και τεκμηριώνεται μέσα από το ιστορικό αρχείο του Αγίου Κηρύκου, μέσα από τη συλλογή των εγγράφων της οικογένειας Τσερμέγκα, σε αυτό εδώ. Βλέπετε, ο Μεσογειακός Όμιλος, όπου έτσι λεγόταν η εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται στην Ικαρία, στέλνει ουσιαστικά στα μεταλλεία, μάλλον από τα μεταλλεία Σερίφου, στέλνει στον Άγιο Κήρυκο Ικαρίας στον Τσερμέγκα, που ήταν από τους τελευταίους ιδιοκτήτες του μεταλλείου του Αγίου Κηρύκου. Αυτή η σχέση, αυτό που σας ανέφερα προηγουμένως για τον εμπλουτισμό του μεταλλεύματος στη Σέριφο, εδώ βρίσκουμε ένα άλλο έγγραφο, το οποίο πάλι αναφέρεται στο ζυγολόγιο της Σερίφου, το οποίο ήταν στο Κουταλά, εκεί που κατέληγε δηλαδή το μετάλλευμα, το καριώτικο, για να εμπλουτίσει το αντίστοιχο σεριφιώτικο. Και εδώ έχουμε μία άποψη του λιμανιού στη Σέριφο, όπου βλέπουμε μία ανάλογης δομής σκάλα φόρτωσης, και ερχόμαστε τώρα, φεύγουμε από τον ορίζοντα το χρονολογικό του 1912 και πάμε στην επόμενη πενταετία. Είμαστε το καλοκαίρι του 1916, και εδώ στη Σέριφο υπάρχει μεταλλευτική δραστηριότητα πολύ εκτεταμένη στο νησί, και ουσιαστικά ο χώρος κυριαρχείται από μια γερμανική οικογένεια τους Γκρόμαν, τον Εμίλιο και Γιώργιο Γκρόμαν, οι οποίοι δρούν με έναν τρόπο καταδυναστευτικό, με έναν τρόπο φεουδαρχικό, όπως μας αναφέρουν τα κείμενα της εποχής, αναφορικά με την καταπίεση ουσιαστικά που επέβαλαν στους εργάτες, στους μεταλλεργάτες της Σερίφου. Τι ακριβώς συνέβη? Τους είχε δώσει εντολή ο Γκρόμαν μέσα στις μεταλλευτικές στοές, είτε στο Μεγάλο Λιβάδι που ήταν η κυρίως τότε εκμετάλλευση, είτε και στο Κουταλά, να σπάζουν τα υποστηλώματα τα οποία ήταν μέσα στις στοές, τα υποστηλώματα υποστήριξης των στοών, για να εξορίσουν μετάλλευμα από την
υποκείμενη φλέβα. Δηλαδή αυτό που κρατούσε ο ξύλινος στήλος, ο οποίος κρατούσε ουσιαστικά την οροφή, οι Γκρόμαν τους επέβαλαν να τους αφαιρούν αυτές τις υποστηρίξεις, ώστε να εκμεταλλεύονται ακόμη και το μετάλλευμα που κρυβόταν πίσω στα τυχώματα αυτά. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, είχε σαν αποτέλεσμα νεκρούς, εργατικά ατυχήματα καθημερινά ουσιαστικά, όπου η Σέριφος είχε φτάσει σε ένα σημείο το οποίο ήταν η πλέον τραγική και ήταν ένα κολαστήριο, διότι αυτές οι στοές, η σταθερότητά τους ουσιαστικά υποσκαφόταν εκ των έσω λόγω της πολιτικής των Γκρόμαν. Αυτό λοιπόν όμως ουσιαστικά πυροδότησε τον Αύγουστο του 2016 μία αντίστοιχη κίνηση με αυτή της Ικαρίας, όμως με διαφορετική έκβαση. Αναφέρομαι στον Κωνσταντίνο Σπέρα, ο οποίος βρέθηκε στη Σέριφο, ήταν Σεριφιώτης, βρισκόταν στην Κρήτη, επανήλθε στη Σέριφο, ουσιαστικά ήταν ο πρωτεργάτης του συνδέσμου του Σωματείου των Μεταλλορύχων της Σερίφου και προέβησαν σε μία πολύ μεγάλη απεργία στη Σέριφο. Δυστυχώς αυτή η απεργία δεν στέφθηκε με επιτυχία, διότι η Αθήνα την εποχή εκείνη έστειλε αστυνομία και στρατό στο νησί και είχαμε θύματα, διότι χτυπήθηκαν μεταλλορύχοι, εμψυχρό μάλιστα, υπήρξε στη συνέχεια σύγκρουση, είχαμε θύματα και από τις δύο πλευρές και το νησί για κάποιες μέρες, όχι μεγάλο διάστημα, ουσιαστικά ανεξαρτητοποιήθηκε. Εδώ έχει όμως σημασία η συμβολή του Κωνσταντίνου Σπέρα και της επαναστατικής απεργιακής ουσιαστικά ομάδας η οποία πρωτοστάτησε σε αυτή την απεργία, η οποία προφανώς, εικάζουμε εμείς, θα πρέπει να είχε σχέση με τον απόϊχο της Ικαριακής Επανάστασης που είχε προηγηθεί πριν από 4 χρόνια και ήταν σε επαφή αυτά τα δύο μεταλλεία. Οπότε λοιπόν αυτοί χρησιμοποίησαν με βάση τα απομνημονεύματα που σώζονται δυναμίτες όπου πήγανε να υπονομεύσουν το κτίριο της εταιρείας, τα γραφεία δηλαδή του Γκρόμαν στο Μεγάλο Λιβάδι και να το ανατινάξουν. Δυστυχώς αυτό αποφεύθηκε σε αντίθεση με την Ικαρία, ας πούμε, οπότε δεν κατάφεραν να κυριαρχήσουν ουσιαστικά στο κομμάτι του ελέγχου του νησιού. Παρόλα αυτά έκαναν μια άλλη κίνηση, προσπάθησαν να αποσκυρτήσουν από τον εθνικό κορμό υψώνοντας η γαλλική σημαία. Έφυγε δηλαδή η Σέριφος για κάποιες εβδομάδες ουσιαστικά από την Ελλάδα και πέρασε στην γαλλική κυριαρχία, στέλνοντας μια αντιπροσωπεία στη Μήλο, όπου υπήρχε πρόξενος Γάλλος και υπήρχε και πολεμική μοίρα η οποία ήταν μεταξύ Σύρου και Σερίφου, ζητώντας τη γαλλική προστασία. Ούτε αυτό ευωδόθηκε, οπότε αυτή η απεργία έκλεισε σε αυτό το κομμάτι. Όμως το κέρδος αυτής της απεργίας ήταν πάρα πολύ σημαντικό, διότι ουσιαστικά θεσμοθέτησε την 8ωρη εργασία στις υπόγειες στοές. Οπότε κρατάμε σαν παρακαταθήκη από αυτό τον αγώνα, τον εμπνεόμενο από την επανάσταση της Ικαρίας του 12, στη Σέριφο έχουμε μια συνδικαλιστική νίκη που ουσιαστικά ήταν η θεσμοθέτηση της 8ωρου εργασίας, όχι γενικά, το τονίζω αυτό, στις υπόγειες εργασίες, τις μεταλλευτικές. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι έκαναν τη χειροδιαλογή υπαίθρια δεν υποκείτο στο 8ωρο, ήταν από ήλιο με ήλιο. Μιλάμε για αυτούς οι οποίοι έμπαιναν στα έγκατα της γης. Οπότε αυτή η απεργία ουσιαστικά ήταν το κιλελέρ του Αιγαίου, θα λέγαμε. Αυτά είναι τα γραφεία τα οποία δεν κατάφεραν οι απεργοί επαναστάτες να ανατινάξουν στο Μεγάλο Λιβάδι. Όλα αυτά συνέβησαν 21 Αυγούστου του 2016. Εδώ βλέπουμε μια χαρακτηριστική φωτογραφία μεταλλορύχων της Σερίφου και όπου αναφέρεται αυτό που μόλις σας προείπα, αναφορικά με τη διεκδίκηση του 8ωρου. Ερχόμαστε πίσω τώρα στον Άγιο Κήρυκο. Δυστυχώς τα ίχνη της μεταλλευτικής δραστηριότητας με την εντός-εκτός εισαγωγικών πρόοδο, να το πω έτσι, έχουν αρχίσει και χάνονται. Βλέπουμε εδώ την επέκταση του λιμενοβραχίωνα, ακριβώς εδώ που κάποτε υψωνόταν η μεταλλευτική σκάλα.
Η σκάλα είχε φύγει από το 1976, όμως έχει περάσει στη λαϊκή παράδοση. Εδώ έχουμε ένα αναμνηστικό της δεκαετίας του 60, του 80 είναι αυτό, ένα αναμνηστικό του 80 σε φύλλο χαλκού, όπου βλέπουμε την αποτύπωση της σκάλας που είχε δηλαδή τη θέση ενός τοπόσιμου. Ήταν τόσο χαρακτηριστικό και τόσο που θα μπορούσε αυτό το πράγμα να το αναβιώσουμε και θα το δούμε στη συνέχεια πώς το σκεφτόμαστε. Γιατί πραγματικά θα ήταν πάρα πολύ ωραίο και χαρακτηριστικό να ξαναυψωνόταν στο λιμάνι του Αγίου Κηρύκου ένα αντίγραφο αυτής της σκάλας κάποια στιγμή, γιατί στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα μνημείο βιομηχανικής αρχαιολογίας. Δεν είναι απλά ένα υπόλοιμα, ας πούμε, ένα ερειπωμένο κομμάτι απλά μιας βιομηχανικής εποχής. Αυτή λοιπόν όλη η προσπάθεια κάπως συγκροτήθηκε, συγκεντρώθηκε και πήρε έτσι ζωή το 1998 με μια έκθεση που έγινε κάτω στο νησί και μάλιστα κόπηκαν και αναμνηστικά μετάλλια. Κόπηκαν και αναμνηστικά μετάλλια ακριβώς για να φέρουμε στη ζωή όλες αυτές τις μνήμες, να αναβιώσουμε όλο αυτό το παρελθόν, και συγκροτήθηκε και με ΦΕΚΣ, την εφημερίδα της κυβέρνησης, ένα νομικό πρόσωπο δημόσιου δικαίου, το μεταλλευτικό μουσείο του Αγίου Κηρύκου, όπου εκεί πέρα έχουμε συγκεντρώσει μέχρι στιγμής τα εργαλεία που μόλις είδατε, τα βαγονέτα, τα έγγραφα, ό,τι φωτογραφίες και οτιδήποτε και από το κομμάτι της άειλης παράδοσης, από συνεντεύξεις δηλαδή και από αναμνήσεις ανθρώπων οι οποίοι έζησαν αυτό το μεταλλείο, και φεύγοντας ουσιαστικά από το νησί, μένουμε με αυτή την αίσθηση της αναβίωσης όλου αυτού του παρελθόντος, το οποίο, όπως είδαμε, δεν είναι τόσο τοπικής και μερικής εμβέλειας. Δηλαδή, ας κάνουμε συνοψίζοντας μία αναφορά στο ότι ουσιαστικά πυροδότησαν την έκρηξη των Βαλκανικών πολέμων, οι οποίοι ξεκίνησαν στις 5 Οκτώβρη του 12, ακριβώς επειδή πέτυχαν. Επειδή πέτυχε δηλαδή η απόσχηση του νησιού στις 17 Ιούλη και δημιούργησε αυτό το καθεστώς της αυτονομίας, ανάγκασε την Ελλάδα να προχωρήσει στην κίνηση της κήρυξης του πρώτου Βαλκανικού πολέμου, του πρώτου ελληνοτουρκικού δηλαδή πολέμου, νωρίτερα από την ενδεχομένως προκαθορισμένη ημερομηνία την οποία σκεφτόταν ο Βενιζέλος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο είναι με την απεργία της Ερήφου, που ουσιαστικά έδωσε έμπνευση στους απεργούς επαναστάτες του νησιού να περάσουν σε μια διεκδίκηση μαχητική και όχι απλά με υπομνήματα όπως μέχρι εκείνη την εποχή απέστελναν στην κυβέρνηση των Αθηνών. Και ουσιαστικά το τρίτο κομμάτι είναι αυτό που μας ενδιαφέρει, είναι ότι μπορούμε ακόμα να σταματήσουμε τη φθορά και να κρατήσουμε όλο αυτό τον υλικό και άειλο πλούτο, έχοντας το μέσα σε ένα πλαίσιο ενός μουσείου που κάποια στιγμή θα μπορούσαμε και να επισκεφθούμε στο μέλλον. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας, και τώρα εδώ θα ήθελα για τα μετάλλια που είπαμε πριν, ήταν μια έκπληξη την οποία είχα υποσχεθεί στη Μαρία, την οποία την τήρησα μέχρι και αυτή τη στιγμή, δηλαδή κανείς δεν γνώριζε ότι τι υπάρχει μέσα σε αυτή τη σακούλα. Έχουμε φέρει λοιπόν αυτά τα περιορισμένα, αριθμημένα, συγκεκριμένα συλλεκτικά μετάλλια του 1998, που είναι για την αναβίωση του μεταλλείου της Ικαρίας από την ίδρυση του Μεταλλευτικού Μουσείου της Ικαρίας, για τη σχολή, για τους καθηγητές της σχολής και για το μουσείο φυσικά. Οπότε θα καλούσα τη Μαρία να δώσει τα υπόλοιπα. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα για το θέμα. Για αυτή την όμορφη, τεκμηριωμένη παρουσίαση.
Εγώ, όπως πάντα, όταν ακούω το Θωμά, μαθαίνω πολλά πράγματα από αυτά που δεν ξέρω και που χρειάζεται βέβαια πάρα πολύ χρόνος μετά να τα αφομοιώσω. Άμα δηλαδή αύριο με ρωτήσεις, αρκετά από αυτά πάλι δεν τα ξέρω. Ήτανε παράληψή μου να πω ότι ο Θωμάς είναι από την Ικαρία, αλλά νομίζω το καταλάβατε όλοι. Από τον τρόπο που μου μιλούσε και από την αγάπη που έβγαλε και στο τέλος για την ιστορία του νησιού και τη διατήρηση της μεταλλευτικής του ιστορίας. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δημήτρης να μιλήσει και μετά... Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ πολύ τον Θωμά για την εξαιρετική του παρουσίαση. Έχουμε ετοιμάσει κάτι για να τσιμπήσουμε και τους παρουσιακούς λουκουμάδες στον επάνω όροφο. Είμαστε στον επάνω όροφο λόγω καιρού, ας πούμε, δεν ξέραμε ακριβώς τι θα γίνει, οπότε μπορείτε να περάσετε για να σας φιλοξενήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.